Ασχολούμαι με τις μεταμοσχεύσεις μαλλιών 20 χρόνια και έχω διαπιστώσει ότι τα μαλλιά είναι το σημαντικότερο χαρακτηριστικό της εικόνας μας. Νέοι που υπευλήθησαν σε μεταμόσχευση μαλλιών ανέφεραν τεράστια ψυχολογικά ωφέλη. Απέβαλαν το φόβο και την ανασφάλεια για τη δημιουργία φαλάκρα στο μέλλον. Ανάμεσα σε αυτούς είναι και πολύ γνωστοί τραγουδιστές, ηθοποιοί, αθλητές και άλλοι, που δυστυχώς όμως δεν το ομολογούν. Ένας από αυτούς που τόλμησε να το παραδεχτεί και μας έδωσε τη συγκατάθεσή του να προβληθεί μέρος της διαδικασίας είναι ο γνωστός τραγουδιστής Στέλιος Δρόκος. Θεωρώ ότι είναι ένα μήνυμα και μια τεράστια βοήθεια προς τα νέα παιδιά να κατανοήσουν ότι η μεταμόσχευση μαλλιών δεν είναι πλέον ταμπού, αλλά η μόνη λύση για να επανακτήσουν τα χαμένα τους μαλλιά. Δυστυχώς, στο χώρο των μεταμοσχεύσεων μαλλιών επικρατεί τόση σύγχυση και δυσπιστία. Γι' αυτό θα σας συνιστούσα να μην παίρνετε βιαστικά μια τόσο σημαντική απόφαση για σας, βασιζόμενοι σε διαφημιστικά τρίκ περί δίθεν νέων τεχνικών και στα καλωστημένα site που τα παρουσιάζουν όλα τόσο απλά και μαγικά. Γιατί την επιτυχία της επέμβασης δεν σας την εγγυάται καμία τεχνική από μόνη της. Την επιτυχία της επέμβασης σας την εγγυάται μόνο η σωστή επιλογή του εξειδικευμένου γιατρού. Σήμερα θα υποβληθεί σε μεταμόσχευση μαλλιών στην κλινική μας ο γνωστός τραγουδιστής κ. Στέλιος Δρόκος. Πριν αρχίσει η επέμβαση πρέπει να μελετηθεί όλο το τριχωτό της κεφαλής και να γίνει ένα προσχέδιο της μελλοντικής εξέλιξης της τριχοφείας. Εν συνεχεία θα πρέπει να γίνει ένας υπολογισμός πόσα μοσχεύματα χρειάζονται στην λήπτρια περιοχή και εν συνεχεία να μελετήσουμε την δότρια περιοχή. Η σημαντικότερη παράμετρος για μια επιτυχημένη μεταμόσχευση είναι η δότρια περιοχή. Το μέγεθος αλλά και η πυκνότητα της δότριας περιοχής θα καθορίσουν την επιτυχία της επέμβασης. Εδώ διαπιστώνουμε ότι η δότρια περιοχή είναι πολύ καλή και σε πυκνότητα αλλά και σε ποιότητα. Βλέπουμε εδώ ότι σχεδιάζουμε να κάνουμε μια πύκνωση και στην κορυφή. Εκτός από την μετωποκροτοφική γωνία δεξιά και αριστερά, κάνουμε μια πύκνωση και στην κορυφή. Αφού προετοιμάσαμε τη δότρια περιοχή, τώρα θα πάρουμε το μόσχευμα το οποίο απαιτείται για να γίνει η κάλυψη στην αραιωμένη περιοχή. Εδώ γίνεται τοπική αναισθησία. Όπως βλέπετε, μετά το τέλος της λήψης του μοσχεύματος δεν φαίνεται απολύτως τίποτα. Αφού πάρθηκε το μόσχευμα, βλέπουμε αμέσως μετά η περιοχή χτενίζεται, καλύπτεται και εν συνεχεία πάμε στη λήπτρια περιοχή όπου δημιουργούμε υποδοχείς μικροσκοπικούς σε μία πυκνότητα η οποία καθιστά το αποτέλεσμα απόλυτα φυσικό και ικανοποιητικό. Οι υποδοχείς πια γίνονται ο ένας πολύ κοντά στον άλλον, δημιουργούμε έτσι μία πυκνότητα κατά προσέγγιση να πλησιάζει την φυσιολογική πυκνότητα που θα είχε η περιοχή αυτή. Δεν μπορούμε να πετύχουμε την πυκνότητα της δότριας περιοχής, αλλά το θέμα είναι να πετύχουμε μία πυκνότητα η οποία θα μας προσδιορίζει και την απόλυτη φυσικότητα στο αποτέλεσμα. Αφού γίνουν οι υποδοχείς σε όλη την επιφάνεια αυτή την οποία έχουμε σχεδιάσει πριν γίνει η επέμβαση, θα τοποθετηθούν τα τριχοθυλάκια που έχουμε προετοιμάσει, τα μονότριχα, τα δίτριχα και πιο πίσω τα τρίτριχα. Εδώ έχει ολοκληρωθεί τώρα η τοποθέτηση των τριχοθυλακίων που είναι και το τελικό στάδιο της επέμβασης. Όλη αυτή η περιοχή που φαίνεται τώρα τραυματική μέσα σε μία εβδομάδα θα έχει επουλωθεί και θα γίνει όπως ήταν πριν. Η περιοχή αυτή και τα αποτελέσματα της επέμβασης θα τα δούμε μετά από 7-8 μήνες.